Please keep your hands down. Why not? Εκείνη την εποχή, ο βασιλιάς Ιουδαίας ήταν ο Ηρώδης, ένας βάρβαρος και περιστός χρόνου, γνωστός για τη δηλοπρέπειά του στη Ρώμη και τα φρικαλαία εγκλήματα που διέπραξε κατά τη διάρκεια της βασιλείας του. Στη Ρώμη τότε ήταν αυτοκράτορας ο Οκταβιανός, ένας διεφθαρμένος που του άρεσε να παρουσιάζει τον υπερασπιστή των Χριστών ηθών. Στην εποχή αυτή, τη γεμάτη δυστυχία, δουλεία και βαναυσότητα, γεννήθηκε εκείνος που θα άλλαζε την ιστορία του κόσμου. Γεννήθηκε ο Ιησούς Χριστός, ο Υιός του Θεού, που ήταν ο μόνος που μπορούσε να ανατρέψει τα δεδομένα και να χαρίσει την απελευθερία, την δικαιοσύνη και την αιώνια ζωή. Εγκαίνισε τον εαυτό του και έλαβε του δούλου τη μορφή, ομοίως με εμάς, χωρίς όμως αμαρτία. Άνθρωπος αμάρτησε και άνθρωπος έπρεπε να πληρώσει, για να γίνει έτσι αυτός το αντίληπτο της σωτηρίας μας. Καταφρονημένος και απερημένος από τους ανθρώπους, γεννήθηκε όχι σε παλάτια, ούτε σε σπίτι σαν το δικό μας, ούτε σε μέγαρα μεγαλοαστό. Μια φάτνη, σε ένα στάβλο, ήταν το μέρος που οι άνθρωποι τον υποδέχτηκαν. Μόνο γνώρισε τη μίζερη απανθρωπιά του Ηρώδη, που για να τον σκοτώσει έσφαξε όλα τα νύχια μέχρι 2 χρονών. Μεγάλωσε και πέρασε τα παιδικά του χρόνια σε ένα φτωχικό αλλά ευλογημένο σπίτι του Ιωσήφ και της Μαρίας. Έμαθε τη τέχνη του ξυλουργού, εργάστηκε με τα ίδια του τα χέρια, με κούραση και υδρότα, αναμετώντας τον κόπο της αγάπης και της υπακοής μέχρι θανάτου που έμελε να έρθει. Ο σκοπός του, να δει μια μέρα τους καρπούς των πόνων της ψυχής του, όλους εμάς, αποφύγει να βαστάσει τις ανομίες μας και μας δικαιώσει για τις επιγνώσεως του έργου του. Ο λόγος του, δύναμη της ψυχής και ανάστασης, σε δείξασμα για κάθε ένα που ερχόταν κοντά και να συνοδευτούσε. Στο μικρό παιδιών του πίστη και την απλοϊκότητα, είδε την εικόνα των νέων του αδερφών, τους δικούς του μέτοχους βασιλείας των ουρανών. Η δίθεν αριστοκρατία, η ανώτερη τάξη των πλούσιων, οι θρησκευόμενοι Φαρισαίοι με τη ματαιοδοξία τους, την υποκρισία και την υπερηφάνεια, ήταν πάντα μακριά από την Αγία Παρουσία. Ο Κύριος ήταν εκεί στους απλούς και ταπεινούς και σε εκείνους που ένιωθαν την ανάγκη λύτρωσης και όχι μόνο από τις αρρώσεις και τον θάνατο, αλλά και από το δυσβάσταχτο βάρος της ένοχης ζωής τους. Αυτό το τελευταίο η αμαρτία μας τον ανέβασε πάνω στο σταυρό του Γολγοθά. Ο δίκαιος υπέρ των ανώμων, για να μην χαθεί κανένας που πιστεύει σε αυτόν, αλλά και για να έχει αιώνια ζωή. Με την πίστη στο έργο του, γεννιέται και μετατρέπει τις καρδιές όλων μας σε λαμπρό ναό. Με την αρχή τη γέννησή του, Χριστού, με βάση τη θυσία και την Ανάστασή του, δικαιωνόμαστε ενώπιον του Θεού. Η ολοκλήρωση του έργου του Χριστού γίνεται με την ένδοξη Ανάσταση, όταν ο Θεός Πατέρας τον ανασταίνει από τον τάφο και του λέει «Γιος μου είσαι εσύ και σήμερα εγώ σε γέννησα». Η θαυμαστή αυτή γέννηση τον καθιστά απάνατο. Του δίδεται το υπερπάνω όνομα και έτσι γίνεται ο πρωτότοκος από τον νεκρό. Η απαρχή των κεκτημένων. Ο Κύριος των Κυρίων και Βασιλέας των Βασιλέων. Του Χριστού η προσφορά γέννησε μέσα μας την ελπίδα της Ανάστασης και την πίστη. Ότι όταν πάλι θα ξανάρθει, όχι στην φάρμη πάλι, αλλά έτσι ως Βασιλιάς, θα μας πάρει κοντά του στη Βασιλεία των Ουρανών, εκεί που η δικαιοσύνη κατοικεί. Μπράβο!